Κύπρο και το εξωτερικό, ξανά μαζί για να ανοίξουμε και σήμερα παράθυρο επικοινωνίας με τους όπουγες απόδημους μας. Την ανθρώπινη γέφυρα που μας ενώνει με τον υπόλοιπο κόσμο. Τους απλούς ανθρώπους του τόπου μας που δοκίμασαν ή αναγκάστηκαν να δοκιμάσουν την τύχη τους στο εξωτερικό. Έδωσαν μάχη και την κέρδισαν, κουβαλώντας μια ζωή τη θαλασσοφύλη του Κύπρου στην καρδιά τους. Το πρώτο μας θέμα για σήμερα είναι ο τίτλος του Ευρωπαίου Διπλωμάτη της Χρονιάς για το 2015, που απονεμήθηκε από το ιστορικό βρετανικό περιοδικό The Diplomat στον ύπατο αρμοστή της Κυπριακής Δημοκρατίας, τον Ηνωμένο Βασίλειο, Ευρυπίδη Ευρυβιάδη. Το ετήσιο βραβείο περιποιεί τιμή για τα διπλωματικά δεδομένα τόσο στον εκάστοτε νικητή όσο και στη χώρα που αυτός εκπροσωπεί. Εμείς θα παρακολουθήσουμε στιγμιότυπα από την ομιλία του κυρίου Ευρυβιάδη με θέμα η Κύπρος, η ΕΕ και η Ανατολική Μεσόγειος σε διπλωματικό φόρουμ που οργάνωσε η Ακαδημία του Λονδίνου για τη διπλωματία. Καταρχήν να αναφέρω ότι η διάλεξη εντάσσεται μέσα στο γενικότερο πλαίσιο της διαφώτισης για την σωστή διάσταση όχι μόνο του εθνικού μας θέματος αλλά της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όλα τα θέματα και απειλές τα οποία βρίσκονται στην Ανατολική Μεσόγειο, να αναδείξουμε τον ρόλο της Κύπρου ως ένας ρόλος σταθερότητας, ένας ρόλος προβλεψιμότητας, ενός υπεύθυνου εταίρου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, διότι είμαστε όλοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και οι χώρες της περιοχής στην ίδια στρατηγική βάρκα, θα έλεγα. Έχουμε ασυμμετρικές απειλές. Εγώ το τι προσπάθησα να αναδείξω από την ομιλία είναι το γεγονός ότι η Κύπρος παράγει ασφάλεια, δεν καταναλώνει ασφάλεια για το καλό της ίδιας της χώρας, για το καλό της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για το καλό του Ηνωμένου Βασιλείου. Και μάλιστα προσπάθησα να το πάρω στο επόμενο επίπεδο και να πω ότι αυτή η προβλεψιμότητα, η ευθύνη πρέπει να κατοχυρώνεται και μέσα από μια λύση. Δεν μπορεί σε καμιά περίπτωση η Κύπρος να ευνουχιστεί, αν μου επιτρέψετε να πω, να ευνουχιστεί αυτός ο ρόλος μέσα από μια λύση η οποία θα επιτρέπει στην Τουρκία να βάζει βέτο σε αποφάσεις της Κύπρου, διότι ό,τι και να γίνει, η Κύπρος είναι μέρος του δυτικού συστήματος ασφάλειας. Η Τουρκία απέδειξε πάρα πολλές φορές ότι κάνει το αντίθετο. Εμείς δεν προβληματιστήκαμε ποτέ αν θα έπρεπε να καταπολεμήσουμε την ISIS από την πρώτη μέρα. Άρα πρέπει να καταλάβει ο κόσμος εδώ ότι το Κυπριακό δεν είναι μόνο ένα πρόβλημα. Υπάρχει ένα πρόβλημα, ελπίζουμε να το λύσουμε βεβαίως, αλλά ταυτόχρονα η Κύπρος είναι μέρος της λύσης και το έχει αποδείξει. Η ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπαριθμών μία στρατηγική εξέλιξη από το 1960. Είναι αυτά τα θέματα τα οποία μίλησα εν εκτάσει στην ομιλία. Περίπου, όπως είδατε, στα 40 λεπτά υπήρχαν αρκετές ερωτήσεις-απαντήσεις. Εγώ νομίζω ήταν πάρα πολύ καλό και προσβλέπω σε επόμενες διαλέξεις με διαφορετικό ακροατήριο, διότι το κάθε ακροατήριο έχει τη δική του ιδιαιτερότητα. First of all, I'm very, very pleased to host the, His Excellency the High Commissioner of Cyprus to the London Academy of Diplomacy. I am Professor Joseph Mifsud. I'm the Director of the London Academy. And we have met the High Commissioner in a number of events organized also in terms of, for example, EU relations, UK relations here in London. And we have always found the High Commissioner of very, very high regard. He has been working extremely well, very knowledgeable, very balanced, and also a great teacher, which I think is extremely important. So a diplomat such as the High Commissioner with experience in Washington, now in London, but also in the capital as Director for Political Affairs, and also in top countries, other countries in the world. I believe that his contribution to the students and to the diplomats here present, I think was of very, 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 very high standard. One must remember that the London Academy of Diplomacy teaches or educates people who are ambassadors, diplomats serving in their capitals who are sent here to study diplomacy, business, international trade and diplomatic studies, economic diplomacy, and also international security and diplomacy. And tonight, the High Commissioner has dwelled on all of these. He spoke about diplomacy, what does a diplomat need to do, and a diplomat of a small state, which I think is extremely interesting,
Second, the business and international trade links of Cyprus and the issues, for example, in terms of the financial crisis within the EU or within the global area, and how Cyprus has tackled that. And the third issue, also, which I think is extremely important, that of security. And he also, I think, focused in a brilliant way on energy diplomacy, which is one of the big things of the future. So, a very enjoyable evening. As you saw, there were ambassadors from many European states and also ambassadors from Arab states. And also, I would say, one thing which is important, also the business community, which was attracted to the theme and topic that the High Commissioner actually spoke about. I come from a sister. I call Cyprus my sister island. I know Cyprus very well, having been born in Malta, and I'm a Maltese citizen. I'm extremely, extremely proud. Every time in education, for example, we have worked very closely with our Cypriot colleagues and friends, as we did during the European accession, which I think is also very interesting, because we entered Europe together in 2004, and we worked very closely in terms of sharing the expertise, sharing as well the route and the path. As a diplomat, perhaps one of the things that one must understand also, that small states are extremely important. Cyprus shares with us as well membership of the Commonwealth, which is also, we are the two Commonwealth countries, which I think are working as well very closely together. And also we share the Mediterranean Sea. Today the High Commissioner spoke about the Eastern Mediterranean. I speak about all the Mediterranean as being part of the same sea. And I think this is extremely important. Σήμερα θα γνωρίσουμε τη δράση των αποδήμων μας στη Νέα Υόρκη. Ο φιλοξενούμενος μας έζησε εκεί από το 1983 μέχρι το 1990 και είχε πλούσια δράση στον Παγκύπριο. Είναι μαζί μας ο κύριος Ανδρέας Πόσταγης. Είχατε επιλέξει τότε νεαρό στη Νέα Υόρκη για τις σπουδές σας. Η Νέα Υόρκη είναι μια πόλη που φαντάζει στο μυαλό όσων δεν την είδαν ως μαγική, ως μοναδική. Τι σας φέρνει στο μυαλό η ερώτηση μου? Σίγουρα. Όταν ακόμη ήμουν φαντάρος το 1983, μήνα Ιούνιο, Σεπτέμβριο απολυόμουνα, αποφάσισα μαζί με έναν άλλο φίλο να πάμε στην Αμερική για σπουδές. Φυσικά υπήρχαν εκεί γνωστοί μας φοιτητές, μας είχαν κάνει εγγραφή, πήγαμε στην πρεσβεία, πήραμε τη βίζα, όλα τα απαραίτητα για να ταξιδέψουμε προς τη Νέα Υόρκη. Μπορώ να πω ότι πέρασαν γύρω στους 6 μήνες περίπου με χρόνο και ακόμη νόμιζα ότι έβλεπα όνειρο. Ήμουνα εκεί στη Νέα Υόρκη, περπατούσα, κοίταγα τα μεγάλα κτίρια, αλλά νόμιζα ότι έβλεπα κάποιο έργο αμερικάνικο, μια ταινία αμερικάνικη. Άρα χτίζεται καλά ο μύθος λοιπόν για αυτή τη Μεγαλούπολη και μέσα από τον κινηματογράφο και με άλλους τρόπους. Βεβαίως, βεβαίως. Η ζωή στη Νέα Υόρκη πώς είναι για ένα Κυπριόπουλο 20 χρονών, ας πούμε, που πάει εκεί να σπουδάσει? Τι θυμάστε? Μπορώ να πω ότι προσαρμοστήκαμε κάπως γρήγορα, λόγω του ότι η δεκαετία 80-90 υπήρχαν εκεί στη δεκαετία αυτή αρκετοί Κύπροι φοιτητές. Και ο ένας βοηθώντας τον άλλο όσον αφορά την προσαρμογή. Το δυσκολότερο είναι η προσαρμογή. Ναι, να βρεις διαμέρισμα, να νοικιάσεις διαμέρισμα, να εγκατασταθείς για να μπορείς να ανταπεξέλθεις ως φοιτητής. Δεν είναι όπως τώρα που πηγαίνει μαζί με το παιδί που πάει για σπουδές ή μαμά, ο μπαμπάς. Εκεί πήγαμε μόνοι μας. Αλλά μας βοήθησαν, δόξα τω Θεώ, μας βοήθησαν άλλοι εκεί Κύπροι φοιτητές. Υπάρχει μια αλληλεγγύη, έτσι, μια υποστήριξη από την Ομογένεια. Βεβαίως. Μπορώ να πω όμως κάτι για τον Παγκύπριο εκεί στη Νέα Υόρκη, που ήταν για μας το δεύτερο σπίτι. Τι είναι ο Παγκύπριος? Ο Παγκύπριος είναι ένα σωματείο κυπριακό, εξ ολοκλήρου κυπριακό. Σίγουρα δεν αποκλείσε και ελλαδικής καταγωγής εκεί να γίνουν μέλη του. Δημιουργήθηκε το 1975 μετά τον πόλεμο από τον τότε δραστήριο πρόεδρο του Παγκυπρίου Φίλιπ Κρίστοφερ από την Κερίνια και τωρινό πρόεδρο της ΨΕΚΑ, όπου αγκάλιασε εκεί από τότε όλους τους Κύπριους φοιτητές. Όσοι πήγαν εκεί... Θέλω να μου πείτε τι σημαίνει στην πράξη αυτό το αγκάλιασε.
Με παράδειγμα, εγώ σε μια ποδοσφαιρική συνάντηση του Παγκυπρίου, γιατί όταν λειτουργήσε το 1975, άρχισε με το αθλητικό τμήμα την ομάδα την ποδοσφαιρική. Πήγα και εγώ να δω τον Παγκύπριο ως φοιτητής, να υποστηρίξω την κυπριακή ομάδα. Γνώρισα κάποιους ανθρώπους εκεί, το Χρήστο το Βραχίμη, ο οποίος ήταν πρόεδρος νεολαίας του Παγκύπριου, με προσκάλεσε στο σωματείο. Γνώρισα μετά τον πρόεδρο του Παγκύπριου, είπα ότι στην Κύπρο ήμουνα πρόσκοπος, υπηρετούσα τον προσκοπισμό και αμέσως με αγκάλιασαν. Ξέρεις, θέλουμε να κάνουμε και μια προσκοπική ομάδα εδώ, οι πόρτες είναι ανοιχτές. Και με έγραψε στον Παγκύπριο. Εγράφηκα εκεί στο σωματείο και όπου παρακολουθούσα και παρακαθόμουνα σε όλες τις συνεδριάσεις του Παγκυπρίου. Έγινα μέλος της Επιτροπής, χωρίς να το ξέρω. Σιγά σιγά εμπλάκηκα, μαθαίναμε και για τα πολιτικά θέματα της Κύπρου μας, πρώτο χέρι από τον πρόεδρο τον Φίλιπ Κρίστοφερ. Δραστηριοποιηθήκαμε όσον αφορά τις παρελάσεις, της ομογένειας. Ο Παγκύπριος μετά άρχισε το πολιτιστικό τμήμα, το χορευτικό. Στο πολιτιστικό τομέα τι ετοιμάζαν, παραστάσεις, ετοιμούσαν τις εθνικές επαιτίους, θυμίζαν την ελληνικότητα μας, έτσι δεν είναι? Μάλιστα, μάλιστα. Πρώτη στο στόχο του Παγκύπρου ήταν να διατηρήσουν τα μικρά παιδιά που βρίσκονταν εκεί, που μετακόμισαν με τους γονείς μετά τον πόλεμο, να διατηρήσουμε την γλώσσα, την κουλτούρα, την ελληνική φλέβα. Γίνονταν παραστάσεις θεατρικές. Μαζί εκεί η οικογένεια Χατζιωάννου, ο Ανδρέας ο Χατζιωάννου, μαζί με τον αείμνηστο τον πατέρα του, ο Πέτρος ο Πετρίδης, ο φίλος Πέτρος Πετρίδης, οργάνωσε εκεί μια θεατρική ομάδα η Κύπρος μας, όπου έδινε παραστάσεις, κυπριακά σκέτς. Η αίθουσα, θυμάμαι, ήταν γεμάτη. Δεν υπήρχε χώρος ούτε για να βάλεις καρέκλα επιπρόσθετη να παρακολουθήσεις την παράσταση. Το χορευτικό του Παγκύπριου επίσης έδινε παραστάσεις χορευτικές. Απανταχού που υπήρχαν Κύπροι και καλούσαν τον Παγκύπριο σε όλη την Αμερική, έδινε το παρόν του. Στις παρελάσεις, θυμάμαι, πήγαμε παρέλαση στη Φιλαδέλφια. Πάλι για την Κύπρο μας. Πρώτη στο στόχος, όπως είπα και προηγουμένως, ήταν το κυπριακό πρόβλημα. Να δείξουμε προς τους Αμερικανούς ότι η Κύπρος, στην Κύπρο υπήρχε κατοχή από το 1974. Θέλω να σας πάω ξανά πίσω. Πώς ήταν η ζωή, η καθημερινότητα σας ως φοιτητής εκεί? Ζήσατε περίπου μια δεκαετία στη Νέα Υόρκη. Μετά αποφασίσατε να επιστρέψετε. Αμέσως μετά τις σπουδές σας δουλέψατε? Μπορώ να πω ότι εργάστηκα 6 μήνες, όμως πήρα την απόφαση να γυρίσω πίσω στην πατρίδα. Όμως μέσα στην καρδιά μου έχει μείνει ένα στίγμα αυτό το κομμάτι του Παγκύπριου της Νέας Υόρκης, γιατί όπως είπα και προηγουμένως, ο Παγκύπριος ήταν το δεύτερο σπίτι του Κύπριου φοιτητή. Από το 80 μέχρι το 90 είχε μεγάλη φυγή από Κύπριους προς την Αμερική. Ήταν δύσκολα χρόνια εκείνη. Δύσκολα χρόνια. Μέσα στην εισβολή. Μας στήριξε εκεί ο Παγκύπριος. Όπως είπα, σε κάποια προβλήματα. Να πω ένα μικρό παράδειγμα. Ένας συμφοιτητής μας, θυμάμαι, μόλις πήγε εκεί, έπιασε κάπου δουλειά. Με το που οδήγησε το αυτοκίνητο μέχρι να πάει στη δουλειά, το σταμάτησε η αστυνομία και πλήρωσε, του έδωσε πρόστιμο, να το πούμε. Δεν κρατούσε να πληρώσει και θυμάμαι τον πρώτο που συνάντησε ήταν τον πρόεδρο του Παγκύπριου και του λέει: «Κύριε Φίλιππα, ξέρεις, έχω αυτό να πληρώσω, αυτό μου συνέβη». Έβγαλε από την τσέπη του, το θυμάμαι μέχρι τώρα, και του έδωσε τα λεφτά να πληρώσει την αστυνομία. Του λέει: «Ξέρεις, δεν πειράζει να περάσουν και 2-3 μέρες μέχρι να πας να πληρώσεις». Όμως ένας φοιτητής Κύπριος δεν ήξερε πώς να αντιμετωπίσει αυτού του είδους το μικρό πρόβλημα που συνάντησε. Προβλήματα της καθημερινότητας. Να βρούμε σπίτια, να νοικιάσουμε. Πολύ ευχαρίστως, απλόχερα εκεί οι Κύπροι του Παγκύπριου γνώριζαν πού να αποταθούμε και να νοικιάσουμε σπίτια. Όταν ζητούσαμε κάπου δουλειά, πάλι απλόχερα οι Κύπροι εκεί, μετανάστες,
ήταν πάντοτε δίπλα μας. Γι' αυτό και εμείς τους αγαπούσαμε και τους αγαπούμε. Σήμερα έχετε επικοινωνία και λόγω της ανάπτυξης της τεχνολογίας. Τι επικοινωνία διατηρείτε σήμερα με τον Παγκύπριο? Βεβαίως στο Facebook μαθαίνουμε τα καθημερινά του Παγκύπριου, όλες τις δραστηριότητες, τις χοροεσπερίδες. Εξακολουθούν να δραστηριοποιούνται δυναμικά. Βεβαίως εξακολουθούν. Μπορώ να πω ότι αφήσαμε εκεί φυτώρια τη δεύτερη γενιά των Κυπρίων, οι οποίοι μέσα από τα τμήματα, όπως είπα, χορευτικό, προσκόπους, φιλαρμονική, θέατρο, όλοι αυτοί τώρα πάλι δραστηριοποιούνται, τα παιδιά μεγάλωσαν και χαιρόμαστε όταν βλέπουμε κομμάτια και φωτογραφίες, φωτογραφικό υλικό που μας βάζουν στο ίντερνετ. Ναι. Έχετε υπόψη σας πόσος κόσμος σπουδάζει σήμερα στην πόλη αυτή? Έχουν λίγο στέψει, δεν θυμάμαι ακριβή, δεν μπορώ να απαντήσω σε ακριβή αριθμό, σωστά. Αλλά σίγουρα όταν ήμασταν εκεί, είπα δεκαετία 80 με 90, ο αριθμός ήταν τριπλάσιος και μπορώ να πω τετραπλάσιος από ό,τι είναι τώρα. Γιατί τώρα σίγουρα πηγαίνουν φοιτητές οι οποίοι είτε με κάποια υποτροφία θα πάνε. Είναι πολύ δύσκολο να εργαστεί ο φοιτητής τώρα και να σπουδάσει. Όμως, μπορώ να... Ο Παγκύπριος είναι εκεί όμως. Ο Παγκύπριος, βεβαίως. Θα δώσει λύσεις. Ο Παγκύπριος είναι εκεί, θα δώσει λύσεις σίγουρα για τον οποιοδήποτε πάει κοντά εκεί και αποταθεί για να προσαρμοστεί πιο εύκολα. Τι σας έφερε πίσω στον τόπο μας το 90? Πώς πήρατε αυτή την απόφαση? Μπορώ να πω ότι ένα βράδυ εντελώς αυθόρμητα ξύπνησα την επομένη και είπα σε ένα φίλο εκεί, αποφάσισα πρέπει να πάω Κύπρο. Τίποτα έτσι, γιατί κάποτε μου λένε πώς και έφυγες. Ναι. Κάποιοι ας πούμε είναι η πρώτη ερώτηση που θα μας κάνουν. Είναι αυτό που νιώθει ο άνθρωπος. Μάλιστα. Με τραβούσε η Κύπρος. Ήθελα να έρθω στον τόπο. Είμαι σίγουρη ότι οι απόδειμοι μας παρακολουθούν το νιώθουν πολύ περισσότερο αυτό που λέτε. Θέλω να στείλω σε όλους χαιρετίσματα στους στην γνωστούς παλιά φρουρά του Παγκύπριου. Μάλιστα, στην παλιά φρουρά του Παγκύπριου. Και να ξέρουν πάντοτε ότι τους έχουμε στην καρδιά μας. Εμείς όσοι επιστρέψαμε πίσω που υπηρετήσαμε στον Παγκύπριο, έχουμε φτιάξει τώρα τον Παγκύπριο Νέας Υόρκης Κύπρου. Και κάθε χρόνο όταν έρχονται οι απόδημοι μας το μήνα Αύγουστο, συναντιόμαστε κάπου εδώ στην Κύπρο μας, ναι, για φαγητό και θυμούμαστε τα παλιά. Άρα υπάρχει προσδοκία για το καλοκαίρι, όπου να είναι θα έρθουν. Βεβαίως. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Ανδρέα. Και εγώ ευχαριστώ. Για τη σημερινή σας παρουσία στην εκπομπή μας. Θα πάμε στο επόμενο μας θέμα. Ο πολιτιστικός σύμβουλος της Κυπριακής Υπάτης Αρμοστίας στο Λονδίνο, Αχιλλέας Χατζηκυριακός, έδωσε πρόσφατα διάλεξη που διοργάνωσε η Εταιρεία Ελληνικών Σπουδών του Cambridge. Θέμα της διάλεξης ήταν η ελληνική κοινωνία του 1950-1960 και πώς αυτή αλλάζει με τις έμφυλες ταυτότητες. Εμείς θα δούμε το σχετικό βίντεο. Και σήμερα είχα την ευκαιρία να παραδώσω μια δημόσια διάλεξη, η οποία οργανώθηκε στο Πανεπιστήμιο του Cambridge από την Εταιρεία Νεοελληνικών Σπουδών και το Τμήμα Ξενογλωσσών του Πανεπιστήμιου του Cambridge. Η διάλεξη μου είχε ως θέμα την ελληνική κοινωνία του 50 και του 60 και πώς αυτή αλλάζει αυτήν την περίοδο σε σχέση με τις έμφυλες ταυτότητες, τον ανδρισμό και τη θηλυκότητα. Και παράλληλα, πώς αυτές οι κοινωνικές ταυτότητες αναπαριστούνται στον ελληνικό κινηματογράφο αυτής της περίοδου. Και συγκεκριμένα, στην ταινία «Συνοικία το όνειρο» του Αλέκου Αλεξανδράκη, η οποία παρήχθηκε το 1961. Το θέμα της διάλεξης, το οποίο σχετίζεται άμεσα και με τις διδακτορικές μου σπουδές, επιλέχθηκε διότι προσφέρει μια ευκαιρία να αναλύσουμε μια περίοδο για την ελληνική κοινωνία, κατά την οποία πάρα πολλά θέματα που έχουν να κάνουν με τον ανδρισμό και τη θηλυκότητα βρίσκονται σε μία περίοδο μετάβασης. Από το 1949, όταν τελειώνει ο Φίλος Πόλεμος, μέχρι την άνοδο της Χούντας των Συνταγματαρχών, το 1967, η Ελλάδα περνά από μία σειρά από αλλαγές σε σχέση με την κοινωνία, τον πολιτισμό, αλλά και το πολιτικό πλαίσιο.
Υπάρχει ένα μεγάλο κύμα μετανάστευσης από την Ήπεθρο στα αστικά κέντρα, αλλά ταυτόχρονα μία μεταναστευτική κίνηση από την Ελλάδα προς το εξωτερικό. Υπάρχουν αυξημένα κύματα του τουρισμού, υπάρχει νέα τεχνολογία, νέες συνήθειες καταναλωτισμού και παράλληλα μία διαμόρφωση νέας ηθικής. Αυτές οι ιδέες επηρέασαν τα ηγεμονικά στερεότυπα που έχουν να κάνουν με τον ανδρισμό και τη θηλυκότητα, αλλά και τις έμφυλες διαφιλικές σχέσεις. Το πώς οργανώνεται η οικογένεια και τι θεωρείται ηθικό ή μη από τη συγκεκριμένη κοινωνία. Ο κινηματογράφος είχε μία πολύ ιδιαίτερη σχέση με αυτές τις αλλαγές, αφού κατάφερε να τις αναπαραστήσει και να προβάλλει μία δική του ερμηνεία σε σχέση με το τι συνέβαινε στην Ελλάδα αυτή την εποχή. Η συγκεκριμένη ταινία είναι μία πολύ σημαντική ταινία αυτής της περίοδου, πρώτα απ' όλα γιατί ήταν πολύ δημοφιλής. Κατά δεύτερο, βρίσκεται χρονικά στη μέση της περίοδου, επομένως προσφέρει μία καλή ευκαιρία για να δούμε τι συμβαίνει ακριβώς χρονικά σε αυτό το πλαίσιο που τέθηκε, αλλά πολύ περισσότερο εξαιτίας του περιεχομένου, το οποίο δείχνει πώς ο ανδρισμός βρίσκεται σε μία κρίση όταν δεν υπάρχουν οι ιδανικές οικονομικές συνθήκες. Οι κύριοι χαρακτήρες οι οποίοι αναλύθηκαν δεν είναι ηρωοποιημένοι, δεν είναι ιδανικοί τύποι ανδρικότητας, αντίθετα, είναι τύποι ανδρισμού οι οποίοι βρίσκονται περιθωριοποιημένοι και περνούν μία κρίση ταυτότητας και στη δημόσια και στην ιδιωτική σφαίρα. Πολύ σημαντικές είναι και οι πολιτικές επεκτάσεις που είχε αυτή η ταινία, η οποία είχε απαγορευτεί για μία περίοδο και μετά πέρασε από ισχυρή λογοκρισία μέχρι να επιτραπεί ξανά η προβολή της. Υπήρχε η πεποίθηση ότι ταινίες που δείχνουν νεορεαλιστικά την ελληνική κοινωνία μπορούν να έχουν αρνητικό αντίκτυπο στην εικόνα που βγάζει η Ελλάδα κυρίως προς τα έξω, κυρίως στο πώς εκλαμβάνεται η Ελλάδα από μη Έλληνες, και γι' αυτό είχε απαγορευτεί και η προβολή της στο Φεστιβάλ Βενετίας. Επίσης, στον τύπο της εποχής υπάρχει αρκετή συζήτηση σε σχέση με το γιατί απαγορεύτηκε, πώς απαγορεύτηκε, υπάρχει ρεαλιστική απεικόνηση της Ελλάδας, ποιοι είμαστε, γιατί παράγονται τέτοιου είδους ταινίες, τι αντίκτυπο μπορεί να έχει. Και έτσι είχαμε την ευκαιρία και με το κοινό που παρακολουθούσε τη διάλεξη να προβούμε σε ένα πολύ καλό διάλογο σε σχέση και με τη συγκεκριμένη ταινία και το συγκεκριμένο ιστορικό κοινωνικό πλαίσιο, αλλά επίσης και για το πώς ο ελληνικός κινηματογράφος και οι ταινίες μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως ιστορικές πηγές. Τι νέο έχει να μας πει, να μας πούν οι οπτικές πηγές στην ανάλυση ιστορικών θεμάτων, τα οποία έχουν να κάνουν περισσότερο με κοινωνική ιστορία. Γιατί η ιστορία του φίλου στην οποία εξειδικεύομαι θεωρείται ένας από τους τομείς της κοινωνικής ιστορίας. Ονομάζομαι David Holton, είμαι ομότιμος καθηγητής νέας ελληνικής φιλολογίας. Από το 1981 μέχρι την συντάξιοδότησή μου το 2013. Η νέα ελληνική φιλολογία στο Cambridge έχει μακρά παράδοση. Άρχισε να διδάσκεται η νέα ελληνική γλώσσα και λογοτεχνία στη δεκαετία του 30, γιατί το Πανεπιστήμιο είχε δεχτεί μια σημαντική χορηγία από δύο σκοτσέζες αδερφές, κυρία Lewis και κυρία Gibson, και έτσι η θέση αυτή ονομάζεται Lewis Gibson Lectureship. Ο πρώτος κάτοχος της θέσης ήταν ο Romilly Jenkins, γνωστός στη μετέπειτα καριέρα του ως Βυζαντινολόγος πιο πολύ παρά νεοελληνιστής. Ο δεύτερος κάτοχος της θέσης ήταν ο Σταύρος Παπασταύρου, ο οποίος διδάξε αρκετά χρόνια στο κολέγιο Peterhouse και πέθανε δυστυχώς σε σχετικά νεαρά ηλικία το 1920.
1979. Εγώ τον διαδέχτηκα και μπορώ να πω ότι στα 32 χρόνια που δίδαξα στο Cambridge είχαμε αρκετή δραστηριότητα, αρκετούς φοιτητές που επέλεξαν τα ελληνικά ως κύριο μάθημα για το πτυχίο τους. Η διάλεξη σήμερα με του κυρίου Χατζηκυριάκου με εντυπωσίασε ιδιαίτερα για τον τρόπο με τον οποίο συνδυάζει τις βαθιές γνώσεις του ελληνικού κινηματογράφου με το ιστορικό υπόβαθρο, με τις αλλαγές στην ελληνική κοινωνία στη δεκαετία του 50 και του 60, και μας έδειξε πώς οι αλλαγές αυτές αντικαθρεφτίζονται στον κινηματογράφο και πώς ο κινηματογράφος αντιπροσωπεύει, θα έλεγα, την ελληνική κοινωνία σε μια μεταβατική περίοδο, λίγα χρόνια ας θυμηθούμε, πριν από την επανάσταση του στρατιωτικό πραξικόπημα του 1977. Και αυτό, να το θυμηθούμε αυτό, νομίζω είναι πολύ σημαντικό. Τη δέσμευσή τους να στηρίξουν την Κύπρο προωθώντας επενδυτικές, επιχειρηματικές και εμπορικές ευκαιρίες συνεργασίας με το Ηνωμένο Βασίλειο επαναβεβαίωσαν τα μέλη και οι πρέσβεις καλής θέλησης του Επιχειρηματικού Συμβουλίου Ηνωμένου Βασιλείου Κύπρου, UK Cyprus Enterprise Council. Σε εκδήλωση που φιλοξενήθηκε στο σπίτι της Κύπρου, το οποίο παραχώρησε ο Υπάτος Αρμοστής, πάνω από 100 προσκεκλημένοι είχαν την ευκαιρία να συζητήσουν προθέσεις και σχέδια δράσης. Το Συμβούλιο, μια πρωτοβουλία του Προέδρου του και Προέδρου της Εθνικής Κυπριακής Ομοσπονδίας Ηνωμένου Βασιλείου Πίτερ Ντρουσότη, συστάθηκε στις αρχές του περασμένου έτους ως απάντηση των Κυπρίων της Βρετανίας στην πρωτόγνωρη κρίση που έπληξε τον τραπεζικό και οικονομικό τομέα της Κύπρου. Ο κύριος Ντρουσότης έφερε κοντά επιχειρηματίες και επαγγελματίες διαφόρων τομέων της Βρετανίας με κυπριακή καταγωγή, οι οποίοι με προθυμία ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα της αξιοποίησης γνώσεων, ταλέντων και διασυνδέσεων, ώστε να δημιουργηθεί ένα όχημα για την πρόθεση επενδύσεων, συνεργασιών και εμπορίου μεταξύ των δύο ιστορικά σημαντικών εμπορικών εταίρων, όπως είναι το Ηνωμένο Βασίλειο και η Κύπρος. Αυτή η συγκέντρωση αποτελεί μια νέα πρωτοβουλία εδώ στο Ηνωμένο Βασίλειο. Έχουμε ιδρύσει ένα επιχειρηματικό συμβούλιο του Ηνωμένου Βασιλείου και της Κύπρου, σκοπός του οποίου είναι η προώθηση επενδύσεων στην Κύπρο, είναι η προώθηση της Κύπρου ως κέντρο επενδύσεων, και πιστεύω ότι έχουμε εδώ στο Ηνωμένο Βασίλειο μια πολύ μεγάλη παροικία με τεράστια ταλέντα. Υπάρχουν ταλέντα, υπάρχουν επιχειρηματίες, επαγγελματίες κυπριακής καταγωγής, οι οποίοι έχουν τις γνώσεις, τις διασυνδέσεις και είναι σε θέση να συνεισφέρουν πολλά στην Κύπρο, και ο σκοπός αυτής της νέας οργάνωσης είναι η αξιοποίηση του ταλέντου το οποίο υπάρχει σε αυτή τη χώρα για την προώθηση της Κύπρου και την προώθηση του διμερούς εμπορίου μεταξύ του Ηνωμένου Βασιλείου και Κύπρου. Δύο χώρες οι οποίες έχουν ιστορικούς δεσμούς, και πιστεύω ότι η παροικία και η ευρύτερη ομογένεια εδώ στο Ηνωμένο Βασίλειο μπορεί να διαδραματίσει ένα πολύ θετικό ρόλο όσον αφορά την προσέλκυση επενδύσεων στο νησί, κάτι το οποίο χρειάζεται τώρα λόγω της οικονομικής κρίσης στην Κύπρο. Είχαμε εδώ περίπου 100 άτομα σε αυτή τη συγκέντρωση, και είχαμε μια πολύ ικανοποιητική προσέλευση από επιχειρηματίες, επαγγελματίες, επιστήμονες, τραπεζίτες. Είχαμε μεγάλους οίκους, επενδυτικούς οίκους, αντιπροσώπους επενδυτικών οίκων, και φυσικά είχαμε
αντιπροσώπους της παροικίας, της οργανωμένης παροικίας εδώ. Έτσι έγινε έχει αναπτυχθεί ένας διάλογος ανάμεσα αυτούς τους ανθρώπους και ευελπίζω ότι αυτή είναι μια αρχή και ότι θα υπάρχει επακόλουθο, δηλαδή θα αναπτύξουμε ένα διάλογο ο οποίος θα φέρει αποτελέσματα, πρακτικά αποτελέσματα όσον αφορά επενδύσεις στο νησί. Αλλά αυτό θα χρειαστεί χρόνο. Είμαστε όλοι εθελοντές, αλλά υπάρχει στήριξη εδώ από την παροικία, υπάρχει στήριξη από επιχειρηματίες εδώ στην παροικία, οι οποίοι έχουν τα μέσα και τους πόρους να συνεισφέρουν πολλά πράγματα για να βοηθήσουν αυτή την υπόθεση. Η εκπομπή μας εδώ ολοκληρώνεται. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό Σαββατοκυριακό, καλή εβδομάδα σε όλους. Γεια σας. Thank you.